Λοιπόν, στην έκθεση είναι εξαιρετικές και φέτος και σε θέματα οργάνωσης, αλλά και σε θέματα προσέλευσης κόσμου. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι όπου η οικογένεια Συμπίνα τον Πάκο Ελλάδας βρίσκεται ξανά στην έκθεση Μικρής Λιανικής, γιατί μας δίνει δυνατόν να έχουμε ακόμα πιο κοντά με τους συνεργάτες μας. Πάντα υπάρχει ενδιαφέρον από τους μικρούς λιανέμπορους που θέλουν να δουν κάτι καινούριο. Πραγματικά έχουμε πολύ θετικά δείγματα και για εμπορικό ενδιαφέρον με αντιπροσώπους, νέες συνεργασίες, αλλά και καταστήματα λιανικής, μίνι μάρκετ, σούπερ μάρκετ αλλά και περίπτερα από όλη την Ελλάδα. Βλέπουμε το ενδιαφέρον του κόσμου να ενημερωθεί, να έρθει σε επαφή με την παραγωγή και στα πλαίσια της κατάστασης που υπάρχει γενικότερα στην αγορά να μπορέσει να κάνει κάτι διαφορετικό και να προσφέρει καλύτερες υπηρεσίες και προϊόντα στον καταναλωτή. Υπήρξε τρομερό ενδιαφέρον με δεδομένο ότι εμείς έχουμε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για αυτά τα σημεία, ειδικά για τα μικρά σημεία πώλησης, και με δεδομένο ότι έχουμε φτιάξει ένα νέο δίκτυο που καλύπτει τις ανάγκες τους. Νομίζω ότι είναι εξαιρετική αυτή η έκθεση, γιατί απλά στοχεύει σε συγκεκριμένα σημεία πώλησης και εμείς που έχουμε τα προϊόντα μπορούμε εύκολα να τα διαθέσουμε στους ανθρώπους που ψάχνουν να τα αγοράσουν.